Κανείς δεν ανοίγει το σπίτι του για να γιορτάσει έναν ξένο, να κουραστεί, να ξοδέψει, να εκτεθεί, να αφήσει στην άκρη τη βολή του. Μα κι αν ακόμα προσκληθεί σε μια εκδήλωση που το τιμόμενο πρόσωπο δεν του λέει κάτι, ακόμα κι αν αποφασίσει τελικά να παραστεί, πράγμα δύσκολο, θα παραμείνει όσο λιγότερο, όσο είναι αναγκαίο και θα αποχωρήσει είτε διακριτικά είτε διαμαρτυρόμενος. Αν αντίθετα πρόκειται για δικό του άνθρωπο, αν πρόκειται για πρόσωπο αγαπημένο, όχι μόνο το σπίτι του θα ανοίξει, μα κυρίως την καρδιά του. Θα σταθεί δίπλα στον εορτάζοντα, χαρούμενος, γεμάτος περηφάνεια για τη φιλία, τη γνωριμία, τη συγγένεια. Θα διαλαλήσει σε γνωστούς και φίλους τη σχέση. Κι αν τύχει από τις κουβέντες στο γιορτάσι απάνω να αποκαλυφθούν περισσότερες λαμπρές στιγμές της ζωής του τιμόμενου, πλευρές της προσωπικότητάς του που αγνοούσε, τόσο περισσότερο θα νιώσει την ανάγκη να το τιμήσει, μα κυρίως να δυναμώσει τη σχέση μαζί του. Θα σκύψει στο κινητό του και σε πραγματικό χρόνο, live, θα ανεβάσει story από την παρουσία του στην εκδήλωση, πόσο μάλλον αν τη διοργανώνει ο ίδιος. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Περιφερειακέ Διευθυντά Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, κύριοι Διευθυντές Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, Περιφερειακές Σύμβουλε Ποιότητας Εκπαίδευσης, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητά παιδιά μαθητές της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Μαζεμένοι σήμερα στο Ναό της Ευαγγελιστρίας Πατρών για να τιμήσουμε με τον μόνο τρόπο που η Εκκλησία ξέρει να τιμά, δηλαδή τη Θεία Λειτουργία, τρία ιδιαίτερα και ξεχωριστά πρόσωπα, όπως κάνει κάθε φορά, σχεδόν κάθε μέρα του χρόνου, η Εκκλησία, αυτή η σύντομη ομιλία δεν θα είχε καμιά θέση. Θα μιλούσατε σεβασμιότατε αυτοδίκαια μόνο εσείς, με τον εκκλησιαστικό μεστό λόγο σας. Μα μαζί μας έχουμε σήμερα την παιδεία, έστω εν αντιπροσωπεύσει, 2 γυμνάσια και ένα δημοτικό, και κάμποσους ανθρώπους που έταξαν τη ζωή τους να την υπηρετούν. Κοντολογείς καμιά 300 μαθητές και μαθήτριες 6 έως 15 ετών που τους είπαμε, που τους λέμε, που θέλουμε να τους πείσουμε πως το γιορτάσι αυτό τους αφορά, πως τα τιμόμενα πρόσωπα είναι δικοί τους άνθρωποι, έστω και αν έζησαν 16 αιώνες πριν, όσο και αν μοιάζουν περίεργοι με τα παράξενα ρούχα τους, στις εικόνες, στυλιζαρισμένα με έναν τρόπο που οι ίδιοι οι μαθητές αδυνατούν να κατανοήσουν. Ξέρουν βέβαια οι μαθητές μας και οι μαθήτριες τα ονόματά τους, Βασίλειος, Γρηγόριος, Ιωάννης. Κάποιοι, λιγότεροι ίσως, ξέρουν και τα επίθετα τα συνοδευτικά, Μέγας ο πρώτος, Θεολόγος ο δεύτερος, Χρυσόστομος ο τρίτος. Τέλος, εκείνοι από τους μαθητές που έδειξαν ξεχωριστό ζήλο ξέρουν και παραπάνω πληροφορίες για αυτούς. Πού και πότε έζησαν, τι έκαναν και τι αρνήθηκαν να κάνουν, ποιους στήριξαν και ποιους πολέμησαν, από ποιους στηρίχτηκαν και από ποιους πολεμήθηκαν. Μπορούν με λίγα λόγια και με μερικά τσιτάτα από την περίεργη γλώσσα τους, γλώσσα πολύ σπουδαία από ό,τι επιμένουν οι δάσκαλοι τους, μα ακατανόητη για τους περισσότερους μαθητές του σήμερα, να γράψουν ένα καλό διαγώνισμα για αυτούς. Μα να τους νιώσουν δικούς τους, να τους βάλουν στους τοίχους των δωματίων τους, να ψάξουν στα γραφτά ή τη ζωή τους για έμπνευση ή για λύσεις, να τους νιώσουν, μη με μαλώσετε για την έκφραση, αν όχι φιλαράκια, τουλάχιστον δικούς τους κολλητούς. Δύσκολο, πολύ δύσκολο.
Το πολύ πολύ να τους περιεργαστούν όπως περιεργαζόμαστε έναν συγγενή, παππού ή θείο που έρχεται μετά από δεκαετίες αποσίας, χαμογελούμε στα δώρα του, υποκρινόμαστε ενδιαφέρον για τις λεπτομέρειες της ζωής που κάποιος αραδιάζει μπροστά μας και από εδώ πάνε κι άλλοι. Κι όμως, οι τρεις ιεράρχες που με μια απόφαση του 11ου αιώνα αποφασίστηκε να γιορτάζονται και οι τρεις μαζί την προτελευταία μέρα του Ιανουαρίου, σήμερα, και που αργότερα πολύ, κάπου στα 1850, ορίστηκαν προστάτες της ελληνικής παιδείας, είναι τρία πρόσωπα που συγκεντρώνουν χαρακτηριστικά που τους βγάζουν έξω από το κάδρο της απλής παράθεσης πληροφοριών, που τους εξυψώνουν πάνω από κάθε σύντομη ή αναλυτική βιογραφία και τους καθιστούν ανθρώπους με όλα τα γράμματα της λέξης κεφαλαία. Αν αυτός είναι ο σκοπός της παιδείας, δηλαδή να μορφώνει, να δίνει μορφή σε ανθρώπους, τότε οι τρεις ιεράρχες 16 αιώνες μετά έχουν πολλά να πούν, έχουν πολλά να διδάξουν, όχι μόνο ως δάσκαλοι, αλλά ως πρωτοπόροι στην τέχνη της ζωής. Μια ζωής που ξεκινά στο λίκνο, την κούνια του μωρού, μα δεν τελειώνει, και αυτό είναι το σπουδαιότερο, στο ξύλινο κουτί της κάσας. Όχι μόνο ζώντας στη μνήμη των ανθρώπων, όπως συχνά ακούω να λένε όσοι πεισματικά αρνούνται την πίστη σε οποιαδήποτε προσωπική αθανασία, αλλά ζώντας αληθινά στο επέκεινα, αναμένοντας τα έσχατα στο χώρο και το χρόνο της αληθινής ζωής. Δεν θα αναφερθούν εδώ μια λεπτομεριακή περιγραφή της ζωής τους με επεισόδια σημαντικά ή λιγότερο σημαντικά. Κάτι τέτοιο μπορεί να το κάνει ο καθένας μας ανοίγοντας μια εγκυκλοπαίδεια, χάρτινη ψηφιακή. Δεν θα αναφέρω χρονολογίες και χώρους. Παρόλες τις επιμέρους διαφορές, η ανθρώπινη περιπέτεια παραμένει εξαιρετικά απλή και όμοια από την αρχή των πολιτισμών. Δεν θα τολμήσω να εξαντλήσω τρεις πάλουσες ψυχές σε μια ατέλειωτη σειρά νεκρών λέξεων. Θα χρησιμοποιήσω μόνο όσα είναι απαραίτητα για να πείσουν κάποιους τουλάχιστον από μας να ασχοληθούν μαζί τους, να ανοίξουν τα μυαλά και κυρίως τις καρδιές τους σε αυτούς τους τόσο ξεχωριστούς ανθρώπους. Μετά, τα περαιτέρω, είμαι σίγουρος πως θα τα αναλάβουν οι ίδιοι Άγιοι, όχι με έναν τρόπο μαγικό, μα μέσα από τη συγγραφή και την ίδια τους την προσωπικότητα. Αν καταφέρουν να γίνουν έστω και λίγο φίλοι μας, τότε υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να αναζητήσουμε εμείς αυτούς και να τους σαρκώνουμε σε διάφορες πράξεις της ζωής μας. Υπήρξαν. Σταματώ στο πρώτο ρήμα. Πόσο ανακουφιστικό είναι για όλους μας το γεγονός ότι οι τρεις αυτοί άντρες, πλαισιωμένοι από εξαιρετικές γυναίκες, μητέρες, αδελφές, συνεργάτιδες, μαθήτριες και μάλιστα σε σχέσεις ισοτιμίας ήδη από τον 4ο μετά Χριστόν αιώνα και στις οποίες δυστυχώς δεν προλαβαίνω να αναφερθώ, υπήρξαν, είναι υπαρκτά πρόσωπα, δεν είναι εφευρήματα ενός νου, όπως οι ήρωες του Πλάτωνα, τα πρόσωπα των διάφορων μύθων ή των ιδεολογιών. Είναι άνθρωποι με σάρκα και οστά που έζησαν, σπούδασαν, αποφάσισαν, πάλεψαν, πόνεσαν, πέτυχαν και άλλαξαν τον εαυτό τους πρώτα και τον κόσμο γύρω τους έπειτα. Έμαθαν, σπούδασαν αχόρταγα στα μεγαλύτερα κέντρα της επιστήμης από τους καλύτερους και στάθηκαν αντάξιοι βοηθοί και στη συνέχεια συνεχιστές αυτών των δασκάλων, χωρίς να πάψουν ωστόσο να είναι ελεύθερα και κριτικά πνεύματα. Σε μια εποχή πόλωσης που ο ιουδαϊκά προερχόμενος χριστιανισμός είχε να αντιπαλέψει έναν ελληνισμό που πέθαινε μεν,
μη βρίσκοντας χειρολαβές να πιαστεί από το μέγα χάος του θανάτου ως ερώτημα, είχε ωστόσο ο ελληνισμός αυτός έναν τεράστιο πλούτο, ένα οπλοστάσιο στα χέρια του, δηλαδή πρώτον την καλοδουλεμένη γλώσσα του και δεύτερον τον εσμό των ερωτημάτων του. Οι τρεις ιεράρχες κατάλαβαν πως αυτά τα δυο, η αλήθεια του χριστιανισμού και τα όπλα του ελληνισμού, πρέπει να ζήσουν μαζί. Όχι σαν αποτυχημένος γάμος που δυο ξένοι κατά τα άλλα ενώνουν τις περιουσίες τους, αλλά σαν δυο διορατικοί άνθρωποι που κατανοούν χαμογελώντας ότι αλληλοσυμπληρώνονται, σίγουροι πως θα βρουν τρόπους να ξεπεράσουν τους τσακωμούς τους. Να γιατί χαμογελώ κάθε φορά που ορισμένοι ανώνυμοι συνήθως σχολιαστές του διαδικτύου επιτίθενται στους τρεις ιεράρχες και στη σημερινή γιορτή λέγοντας με στόμφο ότι οι Άγιοι επιτέθηκαν στην Ελλάδα. Λάθος. Οι τρεις ιεράρχες δέχτηκαν να πάρουν στα χέρια τους το τιμόνι της ειδωλολατρικής Ελλάδος που οδηγούνταν στον γκρεμό και με μαεστρία να την οδηγήσουν στην αληθινή ζωή, όπου η γλώσσα υπηρετεί την αλήθεια και τα ερωτήματα βρίσκουν επιτέλους απαντήσεις. Πλούτησαν. Για να πλουτίσουν έπρεπε πρώτα να φτωχύνουν, να αδειάσουν το αμπάρι της ζωής τους από το βάρος των χρημάτων της πατρικής τους περιουσίας για να χωρέσει τα αμύθιτα πλούτη της γνώσης, της αγάπης, της προσφοράς στον άνθρωπο και δι' αυτόν της αληθινής φιλοσοφίας, δηλαδή της σχέσης με το Θεό και τον άνθρωπο. Ο πλουτισμός αυτός πέρασε από τη μελέτη της σύνολης επιστήμης. Οι Άγιοι έγιναν πανεπιστήμονες της εποχής τους, όχι από ναρκισσισμό, ούτε από άρρωστη περιέργεια για τα πάντα, μα από την ανάγκη αυτού που μόλις στις μέρες μας ονομάσαμε ολιστική προσέγγιση, την κατανόηση του όλου και των νόμων που το διέπει. Μελετώντας το σύνολο της επιστήμης, κατόρθωσαν να αποκτήσουν μέτρο για τα πάντα, να παραμένουν στο κέντρο της συζήτησης με τον κόσμο και να εγκεντρίζουν κάθε τι με το πνεύμα της αλήθειας. Παράλληλα, έδωσαν υπόδειγμα μαθητή και φοιτητή, αφού κέρδισαν την αναγνώριση των τότε συμφοιτητών και των δασκάλων τους για τα φυσικά χαρίσματά τους, όπως η ευφυΐα τους, αλλά και για τις επίκτητες αρετές τους, υπομονή, επιμονή, αφιέρωση, αγάπη και στηριγμός τους έχοντας ανάγκη. Εργάστηκαν ακάματα πρώτα στον εαυτό τους, κατανοώντας πως χωρίς αυτή την προϋπόθεση καμιά άλλη επιτυχία δεν είναι δυνατή. Υπήρξαν και οι τρεις ασυμβίβαστοι στον προσωπικό τους αγώνα και στην προσωπική τους προσπάθεια σε όλα τα επίπεδα. Λειτουργήσαν απέναντι στο εγώ τους παιδευτικά. Πρώτα πέδευσαν και υπέταξαν τη δική τους φύση και μετά πέδευσαν άλλους. Έμαθαν έτσι από τον προσωπικό τους αγώνα τις δυσκολίες, τις παγίδες, τις αστοχίες. Σαν τον καλό προπονητή, σαν τον καλό αρχιμουσικό, πριν πάρουν στα χέρια τους αυτούς που θα εκπαιδεύσουν, το δοκίμασαν οι ίδιοι στον εαυτό τους, έτοιμοι να προσφέρουν τη με τόσο κόπο αποκτημένη αυτή πείρα σε άλλους για να τους γλιτώσουν από στραβοπατήματα, να τους υποδείξουν διαβάσεις, να τους κατευθύνουν σε κορυφές. Μέσα από τα πολλαπλά συγγράμματά τους. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος ανέλυσε σχεδόν το σύνολο της Αγίας Γραφής σε 50 περίπου τόμους ομιλιών, που ακούραστα σε κάθε ευκαιρία εκφωνούσε. Ο Βασίλειος με τις βαθιστόχαστες ομιλίες του και ο Γρηγόριος τόσο μέσα από τις θεολογικές διατριβές του, όσο και από την υψηλή ποίησή του. Μα κυρίως μέσα από τη ζωή τους, ζωή πόνου, αγώνα και στερήσεων. Και αυτό έχει τεράστια σημασία από επιλογή. Μπορούσαν
να παραμείνουν 3 παιδιά της ανώτερης τάξης. Τέτοια γεννήθηκαν. Και έστω να μελετούν, να φιλοσοφούν με την ασφάλεια του έτοιμου πλούτου. Μπορούσαν στην ακραία περίπτωση να αποσυρθούν απλώς στην έρημο της άσκησης και να ενδιατρίβουν μόνο στην προσωπική τους πάλη για έναν καλύτερο κόσμο. Κι όμως, οι 3 ιεράρχες δεν αντέχουν να το κάνουν αυτό. Τον πλούτο και την άνεση τα ξεφορτώνονται γρήγορα, θεωρώντας τα μια χρυσή αλυσίδα που δένει τον άνθρωπο. Χρυσή μεν, αλυσίδα δε. Αλλά και την αφιέρωση μόνο στην προσωπική τους τελείωση την απορρίπτουν, ρυπτόμενοι με πάθος στον αγώνα να προσφέρουν στο διπλανό, με διοργάνωση συσιτίων, δομών ανακουφιστικής φροντίδας, νοσοκομείων, ορφανοτροφείων, γυροκομείων, στα οποία προσφέρουν ακόμα και τον προσωπικό τους κόπο από τη θέση ενός απλού εργαζόμενου. Συγκρούστηκαν. Μέσα από τη δική τους για τον κόσμο και τον άνθρωπο οπτική δεν διστάζουν να συγκρουστούν με πολλούς. Με τους πρώην ταξικούς φίλους τους, θα έλεγε κανείς, τους ανάλγητους πλούσιους. Θα τους σπρώξουν, θα τους εξηγήσουν, θα τους θυμίσουν εν τέλει θα τους κατακεραυνώσουν όταν χρειαστεί, πως ο πλούτος που κοιμάται στα σεντούκια τους είναι σαν κλεμμένος από τους αναγκεμένους, πως τα ρούχα και τα παπούτσια που αποθυσαυρίζονται στα ντουλάπια τους ανήκουν σε εκείνους που περπατούν οι μήγυμνοι, οι ξυπόλοιτοι, και θα τα πούν όλα αυτά έχοντας πρώτοι δώσει το παράδειγμα, έχοντας μείνει αυτοί οι πρώην πάμπλουτοι με τα απολύτως απαραίτητα. Συγκρούστηκαν όμως και με την εξουσία, κατανοώντας σε βάθος το στίχο «Είναι καλύτερα να πειθαρχεί κάποιος στο Θεό παρά στους ανθρώπους», θα συγκρουστούν με το Πάρχες και την αυτοκράτηρα την ίδια, όχι από ιδεολογική προκατάληψη, όχι από κάποιο είδους πρώιμο αναρχισμό, αλλά υπερασπίζοντας τον άνθρωπο. Τον αδύναμο και μικρό άνθρωπο, όπως παραδείγματος χάρη τη Χήρα, το αμπέλι της οποίας ήθελε να αρπάξει η αδιφάγα αυτοκράτηρα, ή τον πρώην πλούσιο και πανίσχυρο ως τότε πρωθυπουργό Ευτρόπιο, που είχε περιπέσει σε δυσμένεια και κινδύνευε η ζωή του. Και στους δυο ο Χρυσόστομος, και στη Χήρα και στον πρώην πρωθυπουργό, θα δει τον άνθρωπο γυμνό από τίτλους και από συμβάντα του βίου να τρέμει μπροστά στο αναπόφευκτο κακό που του συμβαίνει, και θα τον υπερασπιστεί με πάθος ό,τι κι αν του στοιχήσει του ίδιου. Σεβασμιότατε που φέρετε το όνομα του ενός από τους 3 ιεράρχες, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι εκπρόσωποι της εκπαίδευσης στο νομό μας, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί μαθητές. Σκοπός μου σήμερα δεν ήταν να εξαντλήσω την ανασκόπηση, πόσο μάλλον την ανάλυση του βίου 3 ανθρώπων. Θα ήταν ανέφικτο και μάταιο. Σκοπός μου ήταν να μας κάνω όλους λίγο περισσότερο να τους αγαπήσουμε, να νιώσουμε πως όχι απλώς αξίζουν την προσοχή μας, αλλά αξίζουν την αγάπη μας, και να πείσω όλους μας να ανοίξουμε το βιβλίο του βίου τους και των γραπτών τους και να ξεκινήσουμε να το διαβάζουμε όπως διαβάζουμε την ιστορία αγαπημένων ξεχωριστών ανθρώπων, συγγενών μας, άγνωστων μέχρι σήμερα, που ωστόσο μάθαμε την ύπαρξή μας, πήραμε μυρωδιά τα φοβερά τα κατορθώματά τους και φεύγουμε τρέχοντας σήμερα κιόλας να μάθουμε περισσότερα για αυτούς, για να τους καμαρώσουμε, για να ξεχωρίσουμε κάποια τουλάχιστον από τα χαρακτηριστικά τους και να πούμε μέσα μας: εγώ εδώ στην Πάτρα του 26 τέτοιος θέλω να γίνω, σε κάτι από αυτά, σε κάποια θέλω να τους μοιάσω, και να είμαστε σίγουροι πως με τη βοήθεια των Αγίων που σήμερα επικαλούμαστε θα τα καταφέρουμε.